Γεια σας φίλοι μου! Σήμερα έφτιαξα με την Τζενούλα ένα εύκολο γλυκάκι. Χρησιμοποίησαμε ζάχαρη, κρέμα αραβοσίτου, γάλα, ζελέ με γεύση φράουλα, φρυγανιές και μια σαντιγί. Πρώτα φτιάχνουμε το σιρόπι μας. Στη συνέχεια, σε ένα πυρέκ στρώνουμε τις φρυγανιές. Τις κόβουμε σε πολύ μικρά κομματάκια. Και τις σιροπιάζουμε πολύ καλά. Ετοιμάζουμε την κρέμα αραβοσίτου με γεύση βανίλια. Τώρα θα είναι έτοιμη. Wow! Μπράβο Τζένι! Την προσθέτουμε πάνω από τις φρυγανιές μας. Δυσκολεύτηκα, αλλά τελείωσε. Για να δούμε. Μπράβο! Θέλω να φτιάξουμε συνταγή. Σαντιγί ήθελε να πει η Τζένι. Και τώρα θα φτιάξουμε τη σαντιγί μας. Είναι έτοιμη! Τη στρώνουμε και αυτή πάνω από τη κρέμα μας. Την απλώνουμε πολύ καλά. Τώρα θα φτιάξουμε το ζελέ φράουλα. Θα ανακατέψουμε 2 φακελάκια ζελέ με ζεστό νερό. Να λιώσει πολύ καλά η σκόνη και θα προσθέσουμε και κρύο νερό. Τζένι, Ναι, τι κάνεις? κάνω ζελέ. Τι γεύση? Φράουλα. Με προσοχή τώρα θα πάρουμε κουταλιά και θα το ρίξουμε πάνω από τη σαντιγί μας. Θα το αφήσουμε για 2 ώρες στο ψυγείο να παγώσει καλά και είναι έτοιμο.